ξεκινήσουμε με τα περίφημα ενοχλητικά τηλεφωνήματα που πάνω κάτω έχουμε δεχτεί όλοι μας και εμείς βέβαια και η οικογένειά μας, και θα ασχοληθούμε γενικά με τους τρόπους αντίδρασης των πολιτών από τη μία, αλλά και με τα δικαιώματα όλων εμάς που δεχόμαστε αυτά τα κατά κάποιο τρόπο όχι απειλητικά αλλά ενοχλητικά τηλεφωνήματα για διαφημιστικούς κυρίως λόγους. Η Βάλια Μπούη θα μας βάλει στο κλίμα, έχει ετοιμάσει μια παρουσίαση για να πάμε και στον κύριο Παπαπροδρόμου να μας πει περισσότερα. Σίγουρα είναι ένα σύνηθες φαινόμενο, είτε μιλάμε για φαρσέρ, είτε μιλάμε, Νίκο, για τηλεφωνήματα από εισπρακτικές ή διαφημιστικές εταιρείες. Πάμε λοιπόν να δώσουμε κάποιες σημαντικές στοιχειώδεις συμβουλές τι μπορούμε να κάνουμε προκειμένου να αποφύγουμε αυτό το φαινόμενο, όσο να αυτό βεβαίως είναι. Προστατευτούμε και να μην ενοχλούμαστε. Λοιπόν, στη πρώτη φάση δεν απαντάμε στο τηλέφωνο και μάλιστα επιθετικά. Αυτό που επιζητάει ένας φαρσέρ είναι η έντονη αντίδρασή μας, οπότε εμείς δεν θα του κάνουμε το χατήρι. Αφήνουμε το ακουστικό ανοιχτό, αν δεν μπορούμε να το κλείσουμε το αφήνουμε, θα καταλάβει ότι δεν βγάζει πουθενά και κάποια στιγμή θα το κλείσει ο φαρσέρ το τηλέφωνο. Χρησιμοποιούμε αυτόματο τηλεφωνητή για καταγραφή μηνύματος. Επίσης, αν έχουμε αυτόματο τηλεφωνητή, μπορούμε να γράψουμε και ένα μήνυμα ότι οι κλήσεις μας ηχογραφούνται. Τη νύχτα, για να μην μας ενοχλούν, χαμηλώνουμε τον ήχο του κουδουνίσματος ή αποσυνδέουμε τελείως τη συσκευή. Ναι. Μπορούμε να περάσουμε και στην επόμενη κάρτα. Δεν απαντάμε ποτέ σε προσωπικές ερωτήσεις. Είναι μεγάλο λάθος αυτό. Μπορεί να ζητάνε και προσωπικά μας στοιχεία. Πούμε ότι δεν αναφερόμαστε μόνο σε φαρσέρ, αλλά και σε διάφορες εισπρακτικές ή διαφημιστικές εταιρείες που όντως δημιουργούν πρόβλημα και δημιουργούν κάποια ενόχληση. Και μπορούν να πάρουν και τα στοιχεία μας και από εκεί και μετά πάμε σε άλλα μονοπάτια εξαπάτησης. Αυτά εκεί θα εστιάσουμε τον κύριο Παπαπροδρόμου σε λίγο. Ωραία. Δεν χρησιμοποιούμε μάλλον αναγνώριση κλήσεων σε περίπτωση που δεν υπάρχει απόκρυψη. Αν υπάρχει απόκρυψη, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Αν υπάρχει αναγνώριση κλήσεων, μπορούμε να πάρουμε την εταιρεία της κινητής τηλεφωνίας και να ζητήσουμε το τηλέφωνο του καλούντος. Ακριβώς. Ενημερώνουμε, όπως είπαμε, την τηλεφωνική εταιρεία και την αστυνομία όταν πλέον η κατάσταση έχει φτάσει στο απροχώρητο και θέλουμε βοήθεια. Τώρα, όταν βρίσκονται στο σπίτι μικρά παιδιά ή υπερήλικες, ενεργοποιούμε την εκτροπή κλήσεων, προκειμένου να μην τους πείσουν οι επιτίδιοι και δώσουν στοιχεία της οικογένειας. Οι κλήσεις να πηγαίνουν, για παράδειγμα, θα έρχονται σε εμάς κατευθείαν. Και όχι στους γονείς σου. Ή σε έναν υπερήλικα ή σε ένα μικρό παιδί. Ναι. Προσοχή σε μαϊμού τεχνικούς, μας συστήνονται ως τεχνική εταιριών, είτε κινητής είτε διαφημιστικής εταιρείας. Τα μάτια μας 14. Δεν δίνουμε στοιχεία σε κανέναν, τηλεφωνικά τουλάχιστον. Και κλείστε. Και το πιο σημαντικό είναι αυτό, ότι κλείνουμε κατευθείαν το τηλέφωνο σε περίπτωση που διαπιστώσουμε ότι κάτι δεν πάει καλά στη συνομιλία μας. Μάλιστα. Πάμε τώρα στον υποστράτηγο, ένα αποστρατεία της Ελληνικής Αστυνομίας και πρώην επικεφαλής της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος, ο κύριος Γιώργος Παπαπροδρόμου. Να σας καλησπερίσω, στρατηγέ. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε, καλησπέρα κύριε Αρμπούη, καλησπέρα στους τηλεθεατές και τηλεθεατρίες που μας ακούν. Είναι ένα φαινόμενο που τίνει να λάβει ανεξέλεγκτες διαστάσεις, το φαινόμενο των ενοχλητικών τηλεφωνημάτων, και θέλω να μου πείτε αν όντως υπάρχει τρόπος να προστατευτούμε και να μην πέσουμε στην παγίδα που ορισμένοι θέλουν να πέσουμε. Καταρχήν, όλα αυτά που προείπατε νομίζω εντάσσονται ακριβώς σε μια σωστή πρακτική αντιμετώπιση του φαινομένου αυτού. Εκείνο που έχω να πω καταρχήν είναι ότι πρώτα απ' όλα οι συσκευές με τις οποίες συνδεόμαστε, τηλεφωνικές συσκευές, είτε σταθερής τηλεφωνίας είτε κινητής τηλεφωνίας, επιβάλλουν να έχουν μια υπεύθυνη, θα έλεγα, διαχείρισή τους. Να τις γνωρίζουμε σαν συσκευές, να ξέρουμε τι περιλαμβάνουν, τι δυνατότητες έχουν, ποια προγράμματα έχουν, ποια προγράμματα θα εγκαταστήσουμε, από ποιους υπεύθυνους τόπους θα γίνει αυτή η εγκατάσταση, για να μην βρεθούμε προεκπλήξεων. Άρα ένα θέμα είναι σε ό,τι αφορά την διαχείριση των συσκευών μας και υπενθυμίζω εδώ ότι καλό να γνωρίζουμε και το email της συσκευής μας, δηλαδή το μοναδικό αριθμό που έχει κάθε κινητή συσκευή και σε περίπτωση κλοπής να κάνουμε αντίστοιχες ενέργειες. Κύριε Παπαπροδρόμου, εγκληματικές πράξεις μέσα από μία τηλεφωνική επικοινωνία έχουν καταγραφεί? Θα έλεγα, καταρχήν, αν μιλάμε για τις ανεπιθύμητες χρεώσεις, θα έλεγα περισσότερο έχουν σχέση με φαινόμενα που παραβιάζουν τα δικαιώματά μας ως καταναλωτών. Ναι. Εάν μιλάμε όμως σαν τρόπος επικοινωνίας το οποίο χρησιμοποιούν την επικοινωνία οι δράστες, βεβαίως χρησιμοποιείται η τηλεφωνία, είναι ένα μέρος του τρόπου εκτέλεσης διαφόρων εγκλημάτων.
Αλλά αν μιλάμε επίσης και για τις ανεπιθύμητες χρεώσεις που προέρχονται από κυβερνοεγκληματίες του οργανωμένου εγκλήματος, βεβαίως μιλάμε ξεκάθαρα για οργανωμένο έγκλημα, γιατί καταλαβαίνετε ότι οι διαστάσεις του έτσι αποκτούν ένα μέγεθος άσχετα από τις μικρές χρεώσεις. Φανταστείτε το σύνολο των χρηστών τηλεφωνίας στον κόσμο. Έτσι, μιλάμε για κάποια δισεκατομμύρια. Δισεκατομμύρια, σωστά. Λοιπόν, πριν πραγματοποιήσουμε την σύνδεσή μας και την κουβέντα μας, μου είπε η Βάλια Ιμπούη να ρωτήσουμε οπωσδήποτε τον στρατηγό πώς ένα μικρό παιδί μπορεί να προστατευθεί είτε μόνο του ή να προστατευθεί σε δεύτερη φάση από τους γονείς του. Γιατί υπάρχουν και τηλεφωνήματα ακριβώς που δέχονται τα μικρά παιδιά, τα οποία είναι και πολλές φορές μόνα τους στο σπίτι. Ή στο κινητό τους. Και δέχονται στο κινητό τους ακριβώς ένα παιδάκι και τι μπορούν κινητό να κάνουν. Μέρες μας από δημοτικό σε πολλές περιπτώσεις. Θα έλεγα πολύ σωστά, αυτό πρέπει να ξεκινάει από τη μικρή ηλικία αυτή η παιδεία που περιγράφεται. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε καταρχήν το πώς θα διαχειριζόμαστε ανώνυμες κλήσεις. Άποψή μου είναι ότι θα πρέπει να μπαίνει φραγή στις ανώνυμες κλήσεις. Είναι ένα βασικό στοιχείο αυτό, δεν απαντούμε. Μπορεί να υπάρχει σχετική ρύθμιση στη συσκευή μας. Βεβαίως δεν απαντούμε σε αγνώστους, οτιδήποτε συμβεί. Αυτό όμως θα πρέπει προϋποθέτει μια συζήτηση πρώτα απ' όλα με τα παιδιά μας για όλα αυτά τα ζητήματα, μικρά ή μεγάλα, λιγότερο ή περισσότερο. Εκείνο που θα πρέπει επίσης να δούμε ότι θα πρέπει τα στοιχεία που υπάρχουν να μην τα σβήνουμε και βεβαίως να μπορούμε να τα διαχειριστούμε υπεύθυνα, δηλαδή το παιδί να μας ενημερώσει σχετικά γι' αυτό και να το αναφέρουμε στις αρμόδιες αρχές. Αυτό ήθελα να ρωτήσω σε περίπτωση που ο Φαρσέρ επιμείνει. Τι γίνεται από εκεί, αναλαμβάνουν ενεργό ρόλο οι ενήλικες, κινούνται προς τα ποια κατεύθυνση? Κοιτάξτε, μια συμπεριφορά που συμβαίνει όπως την περιγράφουμε μπορεί να έχει και ποινικές διαστάσεις, να έχει και διοικητικές κυρώσεις. Εκείνο που θα πρέπει να γνωρίζουν οι γονείς υπεύθυνα είναι ποια είναι τα κανάλια επικοινωνίας, τι πρέπει να κάνουμε, σε ποιες αρχές μπορούμε να αναφερθούμε. Σε ό,τι αφορά τώρα την επικοινωνία για τα κινητά τηλέφωνα και τα σταθερά, γιατί περισσότερο στα κινητά εντοπίζουν τα προβλήματα και λιγότερο στα σταθερά, αφού έχει μετατοπιστεί, θα έλεγα, και το ενδιαφέρον της κρίσης, είναι να μπορούμε να επικοινωνήσουμε πρώτα απ' όλα με τον πάροχό μας, ο οποίος ενδεχομένως να μπορεί να μας δώσει λύση ή από προηγουμένως να το έχουμε δει, να το έχουμε εξετάσει. Επίσης με την Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων, που υπάρχει ειδική φόρμα αναφοράς και καταγγελίας. Και βεβαίως, αν έχει τελεστεί οποιοδήποτε αδίκημα απόπειρας απάντησης, εξαπάντησης ή φαρπαγής στοιχείων, γιατί είναι ένα μέρος της αλίευσης δεδομένων, του γνωστού phishing, να μπορούμε να το αναφέρουμε μέσα από την πλατφόρμα του gov.gr άμεσα στις ιδιωτικές αρχές, στις αρχές επιβολής του νόμου, έτσι ώστε να κινηθούν στην κατεύθυνση αντιμετώπισης. Μάλιστα. Μία δύσκολη κατάσταση. Πρέπει όλοι να προσέχουμε. Οι γονείς κυρίως. Σωστά. Και οι ενήλικες βέβαια. Και οι ενήλικες, έτσι. Βέβαια. Είναι ευκαιρία αυτά, κύριε Παναγιωτόπουλε και κύριε Μπούη, να τα συζητούν και στο σχολείο τα παιδιά. Στη σύγχρονη ατζέντα πλέον των μαθημάτων και της εκπαίδευσης πρέπει να περιλαμβάνουν πράγματα που συμβαίνουν στη καθημερινή μας ζωή. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Παπαπροδρόμου. Και εγώ, κύριε Παναγιωτόπουλε, για τη φιλοξενία. Σας ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά.